Καλημέρα. Πώς είστε, τι κάνετε? Σήμερα 25 Μαρτίου, η ώρα είναι 10:49, δηλαδή 11 παρά 10 και τα παιδιά μέσα ψιλοκοιμούνται, πάω τα ξυπνήσω. Πρέπει να κάνω να ντυθώ, να πληθώ και να κατέβουμε κάτω κέντρο, να πάμε να δούμε ίσως την παρέλαση. Αυτά. Και να γυρίσουμε έτσι, να πάμε να πιούμε κανένα καφεδάκι, να τα πούμε. Είναι η τελευταία μας μέρα σήμερα, οπότε τα λέμε σε λίγο. Βαγγέλη, που έχεις σακούλα? Κατά πλευρές. Οκ. Γιώργο. Ναι. Μπρε. Βρέχει, ψυχαλίζει. Ναι, έλα. Πάρτε το. Κατεβήκαμε τώρα κάτω, παρέα με τον Γιώργο και τον Γιάννη. Πήγε ο Γιώργος και πήρε καφέ και πάμε να πάρουμε το λεωφορείο, να κατέβουμε πρωτιέρι στο τέλος. Να πάμε να πάρουμε τσουρέκια του Τεργελή, ξέρετε, αυτά τα ωραία τα μεγάλα, με την επικάλυψη σοκολάτας από πάνω και μέσα. Αυτά. Παιδιά, πώς είστε? Παιδιά, πολύ καιρό. Έχει βρέξει και είναι κάπως ο καιρός μουτός σήμερα. I needed you another way. Giving up another won't break me. I'll take it all and let you lay. It's moving on to look away from. I needed you another way. Giving up another won't break me. I'll take it all and let you lay. It's moving on to look away from. Don't take it down. Τώρα αυτό εδώ πέρα το μέρος είναι γαμάτο. Τρελή παράδειση. Λέει Μπέι Χαμάμ. Πολύ ωραίο. Πού? Εκεί άσπρες γραμμές. Διάσημη οδό, στη Μισκή, στο επίθετό μου. Είναι πανέμορφα και λογικά πολύ λαχταριστά. Ωραία φίλε. Ωραία φίλε. Κόλαση, κόλαση. Don't take it down. Don't take it down. Και αυτά είναι ωραία. Τα τριγωνάκια, τα τρίγωνα πανοράματος είναι πολύ ωραία. Μένουμε τον Γιώργο και κοιτάξτε τι πήραμε. Φάση, Τι κάνει, τι πήρες? Ωραίος. Θα τα φάμε όλα. Η φάση ποια είναι? Ότι προχωράμε στον δρόμο και επειδή κρατάμε όλοι Τεργελή, μας κοιτάνε όλοι λες και είμαστε ξένοι. Είμαστε βασικά ξένοι. Κοιτάξτε. Μόλις έφτασα στο σπίτι της θείας μου, τα παιδιά τα άφησα πίσω για να πάρουν το λεωφορείο. Πάω να δω λίγο τη θειούλα μου, να την αποχαιρετήσω και τα λέμε ξανά σε λίγο. Πώς κάτι σε λίγο? Σε δευτερόλεπτα, να είμαι πίσω, ξέρετε. Έλα θεία! Γεια σου Rocket Raccoon. Ωραία φίλε! Γαμάτο είναι. Ωραία. Δες εδώ, ο Γκρουτ. Έχεις την κάρτα της από τον Galaxy? Όχι. Α, ο Γκρουτ.
Στο στείλω. Δεν είμαι τόσο νομπάκι. Τσουμπάκα, Deadpool. Δεν τα ξέρα εγώ αυτά. Ήμουν έξω με τα ξαδέρφια μου. Είχα καιρό να τα δω. Ειδικά την ξαδέρφια μου την Εύα, η οποία έχει μεγαλώσει πάρα πολύ και έχει γίνει μεγάλο κορίτσι, η οποία μάλλον σκέφτεται να ανοίξει και κανάλι στο YouTube και να έχει να κάνει σχέση με, που έχουν να κάνει σχέση με beauty haul. Πάω τώρα, τα παιδιά έχουν φύγει, έχουν πάει για ποτάκι. Εγώ είμαι κουρασμένος γιατί ήμουν όλη τη μέρα έξω και είμαι με τα γλυκά στο χέρι ακόμα. Έχει συνέχεια αύριο και σίγουρα μέχρι να επιστρέψω Ηράκλειο, τότε θα ολοκληρώσω το vlog. Εσείς λογικά που θα το βλέπετε θα είναι Παρασκευή ανεβασμένο. Στο μεταξύ παίζει να έχει τόσο ησυχία και είναι κάπως περίεργα. Είναι 3 done, ακριβώς τα μεσάνυχτα, και περιμένω τα παιδιά να έρθουν από το κλαμπ να τους ανοίξω, γιατί τα κλειδιά τα έχω εγώ και δεν έχει άλλος κανένα κλειδί και έχουν καθυστερήσει, νιστάζω. Κάνει λίγο κρύο εδώ μέσα, αλλά οκ, το παλεύουμε. Φρέσκος καπουτσίνο γλυκός, μετρίος βασικά, διπλός. Εδώ το παιδί μιλάει. Καλά. Επιστρέφουμε πίσω στο σπίτι του Βαγγέλη για να πάρουμε το λεωφορείο και να την κάνουμε. Ο Γιώργος μου λέει μόλις τώρα να πάμε να κόψουμε δρόμο σε στυλ γιόλο. Είμαστε σε αυτό το ωραίο το μέρος και τρώμε 2 καταπληκτικά πιτόγυρα. Ωραία δεν είναι? Γαμάτα είναι εδώ πέρα. Έχει φάση. Φίλε μου, τι γνώμη μέχρι στιγμής για εδώ πέρα? Τρομερά. Ωραία. Εσύ Γιάννη? Καλά. Το